Σε αυτό το βίντεο θα δείξουμε έναν καινούριο διακόπτη ράγας, ο οποίος είναι τεχνολογία εννοείται Wi-Fi και πάνω σε πλατφόρμα της Tuya. Εμείς θα το χρησιμοποιήσουμε πάνω στην εφαρμογή της Wux Home, αυτήν εδώ. Φυσικά δουλεύει και όπως ανέφερα Tuya, Smart Life και Wux Home. Λοιπόν, με έγχρωμη οθόνη μπροστά στην οποία μπορούμε να δούμε ευδιάκριτα ακόμα και σε φωτεινούς χώρους όπως τάση, το ρεύμα, τη θερμοκρασία. Λοιπόν, έχει δύο θερμοστάτες, έναν εσωτερικό και έναν εξωτερικό με καλωδιάκι, το οποίο θα το δείξω στη συνέχεια. Λοιπόν, αυτή είναι η συσκευασία. Εδώ είναι τα στοιχεία του διακόπτη, ουσιαστικά είναι και ασφάλεια γιατί έχει προστασία, οπότε το ονομάζουμε ασφάλειο διακόπτη. Το μοντέλο είναι το BMC Pavla DV2 Pavla GR. Το ρεύμα λειτουργίας του είναι από 1 έως 63 A ρυθμιζόμενο, 50-60 Hz, και η τάση του είναι από 85 έως 290, το οποίο είναι πάλι ρυθμιζόμενο. Λοιπόν, θα το ανοίξω για να δείξω το τι περιλαμβάνει η συσκευασία. Λοιπόν, ο θερμοστάτης, αυτός που είπαμε ο εξωτερικός στο καλωδιάκι, είναι μέσα. Ο διακόπτης είναι αυτός εδώ, όπως είπαμε ράγας. Εδώ έχει τις πληροφορίες αυτές που ανέφερα και πριν. Τάση λειτουργίας, το ρεύμα, το working ampere που γράφει από 1 έως 63, το μοντέλο του, όπως μπορεί να το βρει κάποιος κατευθείαν μέσα από το site μας, bmac.gr. Εδώ έχει το αυτοκόλλητο για να σκανάρει κάποιος να κατεβάσει την εφαρμογή, αν κατεβάσετε κατευθείαν, όπως θα δείξω τώρα πώς γίνεται η εγκατάσταση στην εφαρμογή Wux Home, μπορείτε να τα έχετε όλα εκεί. Στο πάνω μέρος παίρνει φάση και ουδέτερο, το δείχνει κιόλας εδώ, LN, και η έξοδος στο κάτω μέρος, και εδώ εδώ πέρα είναι ο αισθητήρας θερμοκρασίας, τον οποίο θα το βάλουμε και τώρα κατευθείαν για να δείξουμε και πώς γίνεται η εγκατάσταση. Λοιπόν, η διαδικασία γενικά είναι γρήγορη, απλά θέλω να δείξω και κάποιες παραμέτρους μέσα που έχει σε σχέση με τους άλλους διακόπτες, ποια είναι ουσιαστικά τα βασικά του πλεονεκτήματα. Λοιπόν, θα το βάλουμε προσεκτικά εδώ, να μην τραυματίσουμε το καλώδιο. Λοιπόν, το έχουμε βάλει, όπως βλέπετε. Λοιπόν, και θα βάλω εδώ πέρα στο πάνω μέρος φάση ουδέτερο, δύο καλώδια για να το βάλω ουσιαστικά στην πρίζα. Λοιπόν, τώρα εφόσον το βάζω σε μια μπρίζα, θα πρέπει να ελέγξω φυσικά με ένα δοκιμαστικό, να δω που έχουμε τη φάση και που έχουμε ουδέτερο. Η αλήθεια είναι ότι όχι ότι θα πάθει κάτι, στο εναλλασσόμενο δεν έχουμε πρόβλημα, αλλά καλό είναι όταν έχουμε ένα κύκλωμα να ξέρουμε ότι ακολουθεί σωστά την διάταξη και ότι ο ουδέτερος είναι σε μια σειρά. Λοιπόν, εδώ θα το ελέγξουμε. Ωραία, έχω ελέγξει τα καλώδια. Θα το βάλω κατευθείαν στην πρίζα για να δείξουμε την εγκατάσταση. Λοιπόν, θα ανάψει η οθόνη εδώ, και εδώ έχουμε και τα πλήκτρα, το on-off. Βλέπετε, ανοίγει, κλείνει, μας δείχνει κατευθείαν την τάση, αμπέρ δεν έχουμε, και τα υπόλοιπα στοιχεία όπως για παράδειγμα θερμοκρασία κτλ. Λοιπόν, και πάμε λίγο, θα μπούμε στη διαδικασία να το κάνουμε εγκατάσταση. Λοιπόν, όπως είπαμε, έχω κατεβάσει την εφαρμογή τη Wux Home, η οποία είναι αυτή εδώ. Λοιπόν, θα την ανοίξω. Λοιπόν, και θα πάω εδώ πέρα και θα επιλέξω, λοιπόν, το είχα εγκατεστημένο ήδη, θα το διαγράψω και θα δείξουμε πώς γίνεται εκ νέου η εγκατάσταση. Λοιπόν, ολοκληρώθηκε, και θα πατήσουμε στο πάνω μέρος, έχουμε ενεργοποιημένο το Bluetooth, θα πατήσω στο πάνω μέρος το SYN, Add Device. Λοιπόν, αυτόματα ουσιαστικά μου το εντοπίζει, όπως το βλέπετε. Αν πατήσω Add εδώ πέρα, θα μου βγάλει το δίκτυό μου, και εδώ θα πρέπει να βάλουμε το κωδικό του δικτύου μου, λοιπόν, το οποίο είναι, στη δική μας την περίπτωση είναι 231 220 90 91, που είναι το τηλέφωνο μας, και πατάω επόμενο. Λοιπόν, λέω όχι για αποθήκευση. Λοιπόν, θα κάνει την διαδικασία εγκατάστασης. Όπως το βλέπετε, εδώ αυτή τη στιγμή είναι κλειστό. Εδώ προχωράει. Λοιπόν, και πατάμε ολοκληρώθηκε.
Λοιπόν, μας τον έκανε εγκατάσταση. Λοιπόν, μας βγάζει ότι υπάρχει καινούργια έκδοση για να κάνουμε αναβάθμιση. Εμείς πατάμε άκυρο εδώ για την ώρα. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το μενού του διακόπτη. Φυσικά μπορούμε να πάμε να αλλάξουμε το όνομα, να αλλάξουμε κάποιες πληροφορίες. Δείτε λίγο εδώ, θέλω να δείξω ο αισθητήρας θερμοκρασίας. Είναι το temperature εδώ που γράφει το 24. Άμα το ακουμπήσω, το πιάσω και το κρατάω στα χέρια μου, βλέπετε στο κάτω μέρος που ανεβαίνει 28, 29, 30. Καλά, μην το χρησιμοποιήσει κάποιος σαν θερμόμετρο αν έχει πυρετό. Λοιπόν, 32 ανεβαίνει, οπότε μόλις το αφήσω θα δείτε ότι η θερμοκρασία αυτή εδώ αρχίζει να πέφτει. Να, αυτή εδώ, το 31 θα αρχίσει να πέφτει, 30. Ωραία, αυτός είναι ο θερμοστάτης, ο εξωτερικός αισθητήρας μάλλον θερμοκρασίας. Λοιπόν, στο chart εδώ πέρα, αν πατήσουμε, μας βγάζει, μπορούμε να έχουμε την διακύμανση της τάσης, το current, το βλέπετε, το temperature, μπορούμε να βλέπουμε ουσιαστικά το πώς κινείται κατά τη διάρκεια της ημέρας η τάση, η θερμοκρασία κτλ. Ανά ημέρα. Λοιπόν, μπορούμε να πάμε εδώ πέρα στις ρυθμίσεις, στα settings. Εδώ έχει παραμέτρους, μπορούμε να πούμε ότι στο over voltage για παράδειγμα, αν ξεπεράσει τα 232 volt, λοιπόν, εδώ το βλέπετε, over voltage, αν το κατεβάσω, που εδώ το κατεβάζω, 227 και πατήσω confirm, λοιπόν, το αποθήκευσε. Τώρα, αν πάω εγώ να τον ανοίξω το διακόπτη, εδώ από το πλήκτρο, λοιπόν, μου ανοίγει και έκλεισε. Γιατί μου έκλεισε? Γιατί με έβγαλε ότι έχουμε ουσιαστικά κάποιο σφάλμα εδώ. Γιατί έχουμε ορίσει εμείς και το σφάλμα μας ήταν εδώ. Λοιπόν, πάω να το ανοίξω ξανά, το δείξουμε. Και το ίδιο και από την εφαρμογή. Αν πάω να το ανοίξω, βλέπετε ανοίγει και κλείνει κατευθείαν εκείνη τη στιγμή. Λοιπόν, αν ξαναγυρίσω στο διακόπτη, στον εδώ, λοιπόν, τώρα μας βγάζει εδώ πάλι την αναβάθμιση. Το άνοιξα. Μας έκλεισε ταυτόχρονα. Εδώ μας έβγαλε το σφάλμα, το βλέπετε εδώ στο πάνω μέρος. Στο over voltage 227. Είναι αυτό εδώ που το έχουμε ορίσει εμείς, οπότε αν πάμε εδώ στα settings και εδώ που έχουμε 227, αν το ανεβάσουμε, το πάμε ότι για παράδειγμα δεν θέλουμε να κλείσει αν δεν ξεπεράσει τα 200, μπορούμε να πούμε 242, ό,τι θέλετε μπορείτε να ορίσετε εδώ πέρα. Η θερμοκρασία για παράδειγμα, μπορεί κάποιος να πάει να ορίσει την θερμοκρασία αν βρίσκεται σε κάποιο χώρο που θα βάλουμε τον αισθητήρα το συγκεκριμένο να μην ξεπεράσει αυτή τη θερμοκρασία, αν ξεπεράσει να κλείσει. Οπότε αυτή τη στιγμή αν πάω να τον ανοίξω, βλέπετε ότι εδώ που είχα τη θερμοκρασία δεν ανάβει κάτι. Μας λέει ότι το over voltage το έχουμε ορίσει στα 243, οπότε λειτουργεί κανονικά, είναι αναμένο. Εδώ θα μας δείχνει όσο είναι ανοιχτός, πόσες ώρες, πόσες μέρες, λεπτά είναι ανοιχτός ο διακόπτης μας. Λοιπόν, εδώ έχουμε το timer, μπορούμε να πάμε να ορίσουμε το πότε θα ανοίγει, πότε θα κλείνει. Να φτιάξουμε ουσιαστικά σαν χρόνο διακόπτη. Αντίστροφη μέτρηση, ότι θα κλείσει σε τόσα λεπτά κτλ. Λοιπόν, έχει αρκετές παραμέτρους που μπορεί κάποιος να ορίσει και το βασικότερο αυτό που ανέφερα είναι ότι όλες αυτές οι πληροφορίες φαίνονται κατευθείαν εδώ στην οθόνη μπροστά. Δηλαδή, αν κάποιος πατήσει για παράδειγμα το μενού και το ρυθμίσει χωρίς το smartphone, δηλαδή αν αφήσω το smartphone, ένα λεπτάκι να το δείξω, και κρατήσω πατημένο το πλήκτρο, λοιπόν, δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται, βλέπετε στο over voltage, λοιπόν, πάμε λίγο εδώ, έχει, λοιπόν, εδώ, στο over V, λοιπόν, και βλέπετε στο κάτω μέρος έχω 243. Δείτε λίγο εδώ πέρα στην εφαρμογή 243. Όταν πατάω εδώ πέρα 244, βλέπετε στην εφαρμογή που αλλάζει ταυτόχρονα 245, 246,
2.47. Το κάνω ουσιαστικά με τα πλήκτρα εδώ, τώρα το κατεβάζω. Είναι σε πραγματικό χρόνο ο διακόπτης μέσω του ίντερνετ με την εφαρμογή, και ό,τι αποθηκεύσω και πατήσω save και βγω δηλαδή μετά από την εφαρμογή, κατευθείαν πατήσω quit να φύγει. Λοιπόν, αυτό αυτόματα αποθηκεύτηκε. Και το ίδιο, ό,τι ρύθμιση κάνω στο smartphone, δηλαδή αν κάνω κάποια ρύθμιση, κατευθείαν αποθηκεύεται εδώ, ή ό,τι κάνω εδώ μεταφέρεται κατευθείαν στο smartphone. Λοιπόν, εδώ μας βγάζει να κάνουμε update τη νέα έκδοση. Αν πατήσετε εδώ να κάνει αναβάθμιση, κατά τη διάρκεια της αναβάθμισης σε καμία περίπτωση δεν κλείνεται το διακόπτη. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτά στο συγκεκριμένο βίντεο. Στα επόμενα παραπάνω λειτουργίες και η διαχείριση του συγκεκριμένου διακόπτη. Για την ώρα ευχαριστούμε.